Κατά τη διάρκεια του run του JMS στο The Amazing Spider-Man, ξεχνάμε για λίγο τους κλασικούς του εχθρούς και τα μεγάλα crossovers και επικεντρωνόμαστε στον Peter Parker ως άνθρωπο αλλά και ως ήρωα. Η Mary Jane τον έχει αφήσει για να πάει να ασχοληθεί με την καριέρα της στο Los Angeles, ενώ ο ίδιος επιστρέφει στο Midnight High School ως αναπληρωτής καθηγητής. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν θα υπάρξουν μεγάλες και σημαντικές αλλαγές στο μύθο του ήρωα γενικότερα. Στο πρώτο και λαστεύχος, The Amazing Spider-Man Volume 230, μας εμφανίζει τον Ezekiel, έναν πενηντάρη πλούσιο επιχειρηματία, ο οποίος όχι μόνο έχει παρόμοιες δυνάμεις με τον Spider, αλλά γνωρίζει κιόλας ότι κάτω από τη μάσκα είναι ο Peter Parker. Στην πρώτη του αυτή συνάντηση, ο Ezekiel φαίνεται να γνωρίζει πολλά για την πηγή των δυνάμεων της αράχνης και του θέτει το ερώτημα αν η ραδιενέργεια έκανε την αράχνη ικανή να του δώσει τις δυνάμεις της ή αν η αράχνη είχε ήδη αυτή τη δυνατότητα πριν η ραδιενέργεια τη σκοτώσει. Κάτι δηλαδή σαν το «η κότα έκανε το αυγό» ή «το αυγό την κότα». Καθώς εξαφανίζεται, του εξηγεί ότι η απάντηση στο ερώτημα αυτό ίσως είναι το μοναδικό πράγμα που θα τον σώσει από το μεγάλο κακό που έρχεται. Το μεγάλο κακό τελικά είναι ο Morlun, τον οποίο δεν θα σας εξηγήσω ποιος είναι. Υπάρχουν άλλωστε άλλα κανάλια στο YouTube που κάνουν πολύ καλύτερη δουλειά από εμένα πάνω στα Origin Stories. Καταφέρνει λοιπόν να τον νικήσει, βρίσκοντας μια σχετική απάντηση στο προηγούμενο ερώτημα. Επιστρέφοντας όμως στο διαμέρισμά του, πέφτει κατάκοπος για ύπνο και δεν αντιλαμβάνεται ότι η θεία του έρχεται να τον επισκεφτεί. Τότε η Aunt May αντιλαμβάνεται ότι ο ανιψιός της Peter Parker είναι ο Spider-Man. Κάτι το οποίο φαντάζει αναμενόμενο μετά από τόσα χρόνια, αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν είχε αναπτυχθεί ποτέ σε τέτοιο βαθμό όπως θα γίνει από εδώ και πέρα στο run του Straczynski. Οφείλω όμως να κάνω μια ιδιαίτερη μνήα στο υπέροχο πεντισέλιδο του J.M. DeMatteis σε σχέδιο του Mark Bagley στο Amazing Spider-Man 400, το οποίο πάντα με συγκινεί, ακόμα και αν μετά από χρόνια μας είπαν ότι τότε δεν ήταν η κανονική Aunt May, αλλά ένας κλόνος της. Από εδώ και πέρα ο Spider-Man επιστρέφει πίσω στις ρίζες του με το να αντιμετωπίζει προβλήματα της σύγχρονης ζωής, χωρίς όμως να ξεχνάμε το κομμάτι της δράσης μέσα από street level εχθρούς. Δεν μπορώ όμως να μην αναφερθώ και στο τεύχος 36, το οποίο αποτυπώνει τις σκέψεις του JMS σχετικά με τα γεγονότα της 11 Σεπτεμβρίου. Και παρακάνοντας την καλλιτεχνική επιλογή του John Romita Jr. να απεικονίσει τον Dr. Doom να τα κρίζει, θα επικεντρωθώ σε μία φράση του Straczynski, η οποία λέει «Do not do as they do, or the war is lost before it has even begun». Στο τεύχος 42 έχουμε την εμφάνιση του Dr. Strange, ο οποίος από εδώ και πέρα θα παίξει σημαντικό ρόλο στη ζωή του Spider-Man. Αλλά όπως παρατηρούμε είναι αρκετά απόμακρος και ψηλό off-character, το οποίο σύμφωνα με τη σημείωση οφείλεται στη συμμετοχή του στην μίνι σειρά The Other Side of Darkness. Μια σειρά που δεν κυκλοφόρησε ποτέ, αλλά κρατήστε τον τίτλο, είναι πολύ σημαντικός. Στη συνέχεια της ιστορίας, ο Spider-Man ταξιδεύει στο Astral Plane, αλλά παρόλο που ο Strange του έχει πει να μην αποκλίνει καθόλου από την πορεία του, αυτός κάνει τα δικά του και καταλήγει να συναντήσει το Spider Totem. Το οποίο του λέει ότι δεν είναι ακόμα η ώρα του και τον πετάει έξω στο Astral Plane. Φαντάζομαι πλέον να αντιλαμβάνεστε ότι οι πυλώνες του σύγχρονου μύθου του Spider-Man, τόσο στα κόμιξ, στα βιντεοπαιχνίδια, όσο και στον κινηματογράφο, χτίστηκε εδώ, στα τέλη του 2001, από τον J.M. Straczynski. Αφού έχω πει ότι η σειρά αυτή επικεντρώνεται πολύ στον άνθρωπο, ένα ακόμα πράγμα που θέλει να διορθώσει ο JMS είναι η σχέση του Peter Parker με τη Mary Jane. Έτσι λοιπόν φτάνουμε στο επαιτειακό τεύχος 50, όπου τιμώντας ένα underground trope για τα ενδιάμεσα επαιτειακά τεύχη, συμμετέχει και ο Dr. Doom. Παρόλο όμως τη δράση που περιέχει η ιστορία, η ουσία βρίσκεται στους διαλόγους των συζητήσεων του Peter Parker και της Mary Jane, οι οποίοι λίγο πριν το τέλος της ιστορίας καταλήγουν και πάλι μαζί. Από εδώ και πέρα, κατά τη γνώμη μου, έχουμε την καλύτερη και πληρέστερη απόδοση της σχέσης αυτών των δύο χαρακτήρων, κάτι το οποίο έχει καταφέρει να καταστρέψει εντελώς τα τελευταία 20 χρόνια η Marvel και μας το παρουσιάζει τώρα σαν κάτι πρωτοποριακό στη νέα σειρά του Ultimate Spider-Man. Στη συνέχεια υπάρχουν πολλές όμορφες και ενδιαφέρουσες ιστορίες, αλλά δεν με παίρνει να τις αναλύσω όλες και θα σταθώ μονάχα στην ιστορία Since Past, η οποία είναι πραγματικά μια αμφιλεγόμενη ιστορία και δεν θα το αρνηθώ, ήμουνα και εγώ τότε από αυτούς που είπαν «Όπα, κάτι δεν πάει καλά εδώ». Παρόλα αυτά, μετά από τόσα χρόνια την είχα αποδεχθεί και δεν μου έκατσε καλά όταν το πήραν πίσω με την ιστορία Last Remains. Ξέρετε όμως ποιο είναι το χειρότερο πράγμα που μπορεί να συμβεί σε μια ongoing σειρά κόμιξ ενός ήρωα? Ο ίδιος ήρωας να κάνει ταυτόχρονα και μια πολύ μεγάλη επιτυχία σε ένα ακόμα πιο δημοφιλές μέσο. Σε αυτή την περίπτωση, για να είναι ολοκληρωμένη η οικονομική εκμετάλλευση της επιτυχίας, θα πρέπει η παλιά έκδοση του ήρωα να κάνει ένα είδος νέας αρχής και να έρθουν οι δυνάμεις του και η εικόνα του πιο κοντά σε αυτές που έχει γνωρίσει το νέο κοινό.
Έτσι λοιπόν, ο Peter Parker στην ιστορία The Other μπαίνει σε ένα κουκούλι σαν μια άλλη Delenn του Babylon 5 και αναγεννιέται με νέες δυνάμεις και χωρίς πλέον να χρειάζεται τα web shooters, καθώς ο ιστός βγαίνει κατευθείαν από μέσα του. Για να είμαι όμως δίκαιος, η σύνδεση δύο καλλιτεχνικών μέσων της pop κουλτούρας όταν γίνεται σωστά δεν είναι απαραίτητα κακή. Η Marvel είχε ήδη ξεκινήσει να δουλεύει την κινηματογραφική έκδοση του Iron Man, οπότε από δευτεροκλασσάτος ήρωας έπρεπε να πάρει πρωτεύον ρόλο. Οπότε, εμπνευσμένο από τα γεγονότα που ανέφερα στο Rising Stars τεύχος 7, στείνεται το ιστορικό πλέον event Civil War. Αν και όλα τα γεγονότα συμβαίνουν στο αντίστοιχο Limited Series, η φιλοσοφία πίσω από την ιστορία αναπτύσσεται στα Amazing Spider-Man Volume 1 532 έως 538. Ο Στραζίνσκι συνεχίζει με το δυνατό Back in Black, αλλά η Marvel προφανώς δεν ήταν ικανοποιημένη με τις ανούσιες και ψιλοχαζές αλλαγές που είχαν γίνει στον ήρωα στην ιστορία The Other, ήθελαν να κάνουν μια πραγματική νέα αρχή. Οπότε τον οθούν να συμμετέχει στη συγγραφή της ιστορίας One More Day. Όπως έχει ισχυριστεί και ο ίδιος, σχετικά με την ιστορία δεν συμφωνούσε με την κατάρριξη του γάμου του Peter Parker και της Mary Jane. Κάτι το οποίο θεωρώ σίγουρα αληθές, γιατί δεν μπορώ να δεχτώ ότι κάποιος ο οποίος δούλεψε τόσα χρόνια για να στήσει και να εξελίξει κάτι τόσο όμορφο και δυνατό, θα δεχόταν να το καταστρέψει μέσα σε 4 τεύχη. Έτσι λοιπόν, τον Δεκέμβριο του 2007, το run του Στραζίνσκι στο The Amazing Spider-Man κλείνει με μία από τις πιο αμφιλεγόμενες ιστορίες των τελευταίων 20 χρόνων. Σας χρωστάω όμως κάτι. Θυμάστε την ιστορία που ανέφερα στην πρώτη εμφάνιση του Dr. Strange στο run του Στραζίνσκι, The Other Side of Darkness? Κατά τη διάρκεια λοιπόν του One More Day, ο Spider-Man χάνεται μέσα στο χωροχρονικό συνεχές του Astral Plane και τον καταδιώκουν οι Night Walkers, όντα που προστατεύουν το συνεχές από οποιαδήποτε αλλαγή της μοίρας. Ο Dr. Strange σώζει τον Spider-Man, αλλά επειδή είναι έντονα τραυματισμένος, δεν προλαβαίνει να τον επιστρέψει στον φυσικό κόσμο την χρονική στιγμή που ήδη ήταν, οπότε επιλέγει να πάει στο κοντινότερο χρονικό σημείο όπου γνωρίζει ότι το Sanctum Sanctorum είναι άδειο. Ενώ λοιπόν διατρέχει τον Spider-Man, κάποιος χτυπά την πόρτα και τον αφήνει μόνο του. Αυτός λοιπόν που είναι από την άλλη μεριά της πόρτας είναι ο Spider-Man του τεύχους 42. Άρα λοιπόν γι' αυτό ήταν τόσο περίεργος ο Dr. Strange στη συμπεριφορά του, στην ιστορία που διαβάσαμε 5 χρόνια νωρίτερα, καθώς είναι από το μέλλον. Ενώ ο τίτλος της συγκεκριμένης ιστορίας είναι The Other Side of Darkness. Επειδή όμως είμαι σίγουρος ότι σας αρέσουν κάτι τέτοια, σε ποιον άλλο θα δεν αρέσουν, θα σας πω και τι πραγματικά είπε η Mary Jane στο αυτί του Μεφίστο πριν ο Peter Parker δεχτεί την πρότασή του. Σύμφωνα με τον letter του συγκεκριμένου τεύχους Chris Iliopoulos, αυτό που του είχε ζητηθεί από τον Στραζίνσκι να γραφτεί σε λούπα χωρίς να ξεχωρίζει ήταν You will make me remember everything. Αντιλαμβάνεστε τη σπόρα ανατροπής και φυτέψει ο Στραζίνσκι. Φυσικά, όταν ο Τζόι Κοεσάντα το αντιλήφθηκε, φρόντισε να το εξαφανίσει γράφοντας την ιστορία One Moment in Time. Το πάθος του JMS για ρεαλισμό μέσα από ένα υπερηρωικό σκηνικό, αλλά και ίσως η μανία του να δημιουργήσει κάτι αντίστοιχο του Alan Moore δεν κρύβεται. Έτσι λοιπόν, παράλληλα με το The Amazing Spider-Man, το 2003 για άλλη μια φορά μαζί με τον Gary Frank ξεκινάει τον τίτλο Supreme Power, μέσα από το imprint της Marvel για ενήλικο κοινό Max Comics. Η ιστορία έχει σκοπό να αφηγηθεί τη δημιουργία της ομάδας Squadron Supreme με μια σύγχρονη ματιά, η οποία έχει την βάση της στην ομάδα υπερκακών Squadron Sinister. Αν θέλετε λίγες παραπάνω πληροφορίες για τη Squadron Sinister, μπορείτε να δείτε και το βίντεο μου αναφορικά με τα αρχέτυπα των υπερηρώων. Link πάνω δεξιά. Ουσιαστικά μας εξιστορεί τι θα γινόταν αν ο Kal-El έπεφτε στη γη, αλλά αντί να τον μεγαλώσουν ο Jonathan και η Martha Kent, τον έπαιρνε και τον μεγάλωνε η κυβέρνηση των ΗΠΑ, καθώς επίσης και αν οι υπερήρωες ήταν υπάλληλοι μεγάλων ιδιωτικών εταιριών. Η υπόθεση είναι ενδιαφέρουσα, αλλά η ανάπτυξη των χαρακτήρων είναι αρκετά αργή και επικεντρώνεται πολύ στις διαδικασίες και όχι στην ουσία των πραγμάτων. Η σειρά είχε μια σχετική επιτυχία την εποχή που κυκλοφόρησε, αλλά το συγκεκριμένο κόνσεπτ αναπτύχθηκε πολύ καλύτερα και πιο ευρηματικά λίγα χρόνια αργότερα στο The Boys του Garth Ennis, ο οποίος εκείνη την εποχή έγραφε για την Marvel στο παραδίπλα γραφείο που λέει ο λόγος, το The Punisher. Η Marvel, σαν μια τίμια εταιρεία που είναι και δεν ξεζουμίζει τους εργαζόμενούς της, από το 2005 έως το 2007 τον αθέτει να γράψει διάφορους τίτλους όπως είναι η Supreme Power Hyperion, Squadron Supreme, Ultimate Power, Strange, Bullet Points, Silver Surfer Requiem και κάποια τεύχη του Fantastic Four. Αφού λοιπόν ο JMS τα κάνει όλα, το 2007, μόλις δηλαδή έχει ολοκληρώσει το run του στο The Amazing Spider-Man, αναλαμβάνει να αναγεννήσει τον τίτλο Thor, ο οποίος είχε σταματήσει την κυκλοφορία του από το 2004 μετά τα γεγονότα του event Avengers Disassembled. Τα γεγονότα για την επανεμφάνιση του Thor τα είχε ήδη ξεκινήσει να τα στείνει στα τεύχη των Fantastic Four, όπου ξαφνικά ένα βράδυ, σαν μετεωρίτης, σε ένα από τα τεράστια λιβάδια της αγροτικής Οκλαχώμα, σκάει το Mjolnir. Εκτός από τους υπερκακούς και τους υπερήρωες που κάνουν την προσπάθειά τους να το σηκώσουν, προσπαθούν και κάμποσοι απλοί πολίτες, ώσπου εμφανίζεται κάποιος άγνωστος που τελικά τα καταφέρνει και ο Thor επιστρέφει στον κόσμο των ανθρώπων. Όπως και με τον Spider-Man, ο JMS επιστρέφει τον Thor στις ρίζες του.
επανεμφανίζοντας τον γιατρό Τον Μπλέικ, αλλά και περιορίζοντας τον χώρο που θα εξελιχθούν όλα τα γεγονότα, αφού ο Θόρ ξαναχτίζει το βασίλειο της Asgard ως ένα υπτάμενο κάστρο λίγο έξω από την πόλη του Μπρόκστον στην Οκλαχώμα. Γενικά ποτέ δεν ήμουν μεγάλος οπαδός του Θόρ, και ο μοναδικός λόγος που ξεκίνησα να διαβάζω το συγκεκριμένο τίτλο ήταν το υπέροχο σχέδιο του Oliver Coipel. Αλλά πρέπει να παραδεχτώ ότι το τρίτο τεύχος, σε συνδυασμό με τα γεγονότα του Civil War, περιέχει μια από τις ωραιότερες ιστορίες του ήρωα που έχω διαβάσει ποτέ. Στην ιστορία δεν συμβαίνει κάτι το φοβερό, διεκπαιρεωτική είναι, αλλά ο Θόρ πραγματικά εμφανίζεται ως Θεός, αγγίζει θέματα πίστης και θεϊκής παρέμβασης, ξεφτιλίζει λεκτικά και κυριολεκτικά τον Iron Man και έχει αυτό το επικό πάνελ της επανεμφάνισης του Heimdall. Κλασικά για τον James, όλο το run είναι ανθρωποκεντρικό, καθώς ο Θόρ προσπαθεί να αναγεννήσει όλους τους κατοίκους της Asgard και να μας δείξει πώς θα συμβιώσουν αυτοί μαζί με τους απλούς ανθρώπους της Οκλαχώμα. Επίσης, έχουμε την επική μάχη με τον Destroyer. Και γενικά, αξίζει να σημειώσουμε ότι η πρώτη κινηματογραφική ταινία του Thor βασίζεται σε πολλά σημεία σε αυτό το run του Straczynski. Τέλος, εδώ έχουμε και την εμφάνιση της Female Loki, η οποία ως χαρακτήρας αλλά και εμφανισιακά διαφέρει αρκετά από την εμφάνισή της στην τηλεοπτική σειρά Loki. Η συγγραφή του τίτλου από αυτόν δεν κράτησε για πολύ, καθώς για άλλη μια φορά ο Straczynski διαφωνεί με τα σχέδια της Marvel και το επερχόμενο event Siege. Κάτι στο οποίο ίσως θα έπρεπε να δώσει λίγο παραπάνω σημασία η Marvel, από τη στιγμή που η διαφωνία έρχεται από έναν άνθρωπο που είχε κερδίσει βραβείο Eisner για το The Amazing Spider-Man και ήταν επίσης υποψήφιος πάλι για Eisner για το The Thor. Τι να πει κανείς. Η πρώτη θητεία του στην Marvel ολοκληρώνει το 2008 με το Limited Series 12, άλλη μια υποψήφια σειρά για Eisner στην κατηγορία Limited Series. Η αλήθεια είναι ότι δεν την έχω διαβάσει ολόκληρη, αλλά από όσο έχω διαβάσει με κούρασε πολύ και μου θύμισε πολύ Watchmen χωρίς να μου προσφέρει κάτι καινούριο. Αν κάποιος από εσάς την έχει διαβάσει ολόκληρη, μπορεί να γράψει την άποψή του στα σχόλια ή ακόμα καλύτερα να κάνει μια ολοκληρωμένη παρουσίαση στο forum comicstreet.gr. Άμα θέλετε, γραφτείτε κιόλας, κάνουν εξαιρετική δουλειά τα παιδιά εκεί. Φεύγοντας από τη Marvel το 2009, πηγαίνει στην DC Comics και ξεκινάει τον τίτλο The Brave and the Bold Volume 3 με το τέφος 27 σε σχέδιο του Jesus Saiz, όπου εκεί γράφει αυτοτελείς ιστορίες με διάφορους ήρωες, με κάποιες από αυτές να έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Συνεχίζει με την ψύχωσή του, δεν μπορώ να πω κάτι άλλο γι' αυτό, στο να θέλει να δημιουργήσει κάτι αντίστοιχο του Alan Moore και χρησιμοποιώντας ξεχασμένους ήρωες της Archie Comics, γράφει τα 4 one-shot Red Cycle Inferno, The Hangman, The Shield και The Web. Σχεδόν ένα χρόνο μετά, τον Αύγουστο του 2010, αναλαμβάνει ταυτόχρονα τη συγγραφή δύο κύριων ηρώων της DC, αυτών της Wonder Woman και του Superman, ξεκινώντας από τα αντίστοιχα επαιτειακά τεύχη 600 και 700. Στον τίτλο Wonder Woman κάνει ένα soft reboot, αλλάζοντας κιόλας την εμφάνισή της, το οποίο σύμφωνα με το αντίστοιχο editorial Behind the Scenes The New Costume, ο Jim Lee και ο Straczynski μας εξηγούν ότι θέλουν να φέρουν την ηρωίδα πιο κοντά στο σήμερα. Αυτό που ξεχνούν να αναφέρουν φυσικά είναι ότι παράλληλα γυριζόταν το πιλωτικό επεισόδιο της τηλεοπτικής σειράς Wonder Woman, όπου εκεί η εμφάνισή της μοιάζει πολύ με τη νέα στολή και η οποία είναι πολύ πιο πρακτική και εύκολη στα πλαίσια μιας τηλεοπτικής σειράς. Η σειρά όμως δεν κυκλοφόρησε ποτέ. Η DC, να έχετε υπόψη σας, λόγω της Warner Bros. Από παλιά έκανε αλλαγές στα κόμιξ για να συμβαδίζουν με την εξέλιξη των ηρώων σε άλλα μέσα. Η ιστορία The Odyssey λοιπόν, που αποτελεί όλο το run του Straczynski, δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο, καθώς κάνει ένα πλήρη κύκλο γύρω από τον εαυτό της και επιστρέφει την Diana στο προηγούμενο καθεστώς, αφού άλλωστε σύντομα θα έρθει και το The New 52. Στον Superman από την άλλη φαίνεται να κάνει καλύτερη δουλειά γράφοντας την ιστορία Grounded, όπου μετά τα γεγονότα του New Krypton, ο Superman σε μια διαδικασία αναστοχασμού αποφασίζει να γυρίσει σπίτι του, όχι πετώντας, αλλά περπατώντας. Τον βλέπουμε να συνδέεται ξανά με τον κόσμο και τον παρακολουθούμε πώς πείθει μια γυναίκα να μην αυτοκτονήσει, όχι χρησιμοποιώντας τις δυνάμεις του, αλλά απλά συζητώντας μαζί της. Γενικά έχουμε μια ιστορία για την καλοσύνη, την ελπίδα και την αισιοδοξία. Εδώ έχουμε έναν Superman όχι ως έναν απομηχανής θεό, αλλά ως έναν εξερευνητή της ανθρώπινης συμπεριφοράς. Ένας υπερήρωας ο οποίος βοηθάει αυτούς που αν πετούσε θα ήταν πολύ ψηλά για να τους δει. Σίγουρα σε κάποιους θα φανεί υπερβολικά ηθικοπλαστική συγκεκριμένη ιστορία, πράγμα το οποίο το ακούω. Ίσως θα μπορούσε ο Straczynski να δημιουργήσει κάποιες καλοδουλεμένες αλληγορίες, αλλά από ό,τι φαίνεται τον έφαγε ο ρεαλισμός. Πάνω σε αυτή τη λογική όμως του ρεαλισμού έρχεται και η πιο γνωστή του ίσως η δουλειά στην DC Comics, το graphic novel Superman Earth One. Εδώ για μία ακόμη φορά έχουμε ένα σύγχρονο retelling της πρώτης εμφάνισης του Superman στον κόσμο των ανθρώπων, με επίκεντρο βέβαια την ψυχολογία του Clark Kent πριν πάρει αυτή την απόφαση. Είναι μια καλογραμμένη ιστορία με στρωτή και όμορφη ροή, όπου για μένα τα καλύτερα σημεία είναι η αποτύπωση του γεγονότος ότι ο Clark θα μπορούσε να κάνει οποιοδήποτε επάγγελμα επιθυμούσε και θα ήταν άριστο σε αυτό, ότι η εξωτερική εμφάνισή του ως Clark είναι η πραγματική του στολή και το έξυπνο χωμάζ στο εξώφυλλο του Action Comics 1.
Δεν νομίζω όμως ότι αξίζει την αναγνωρισιμότητα που έχει λάβει σε σύγκριση πάντα με το run του Στραζίνσκι στον ongoing τίτλο του Superman, ο οποίος όπως είπα είχε τα προβλήματά του, αλλά όσο και να το κάνεις δημιουργεί εντονότερους προβληματισμούς στον αναγνώστη. Αξίζει επίσης να σημειωθεί ότι η κινηματογραφική ταινία Man of Steel βασίζεται σχεδόν 80% σε αυτό το graphic novel. Τα επόμενα χρόνια θα γράψει άλλα 2 volumes στον κόσμο της Earth One, ένα το 2012 σε σχέδιο πάλι του Swain Davis και ένα το 2015 σε σχέδιο του Ardian Syaf. Το σχέδιο το οποίο, βάζοντας στην άκρη τις πολιτικές του απόψεις, μου αρέσει περισσότερο στον συγκεκριμένο κόσμο. Ολοκληρώνοντας τη θητεία του στην DC Comics, από το 2012 έως το 2013 γράφει 4 τεύχη στη σειρά Before Watchmen για τους αντίστοιχους τίτλους Night Owl, Dr. Manhattan 1 και 4 και Moloch. Ελπίζω επιτέλους να έσβησε από τη λίστα των πραγμάτων που θα ήθελε να κάνει πριν πεθάνει το να γράψει Watchmen ή κάτι σχετικό με τον Alan Moore. Προσωπικά η υπερεκμετάλλευση των Watchmen πλέον με έχει κουράσει. Αλλά και αντίστοιχα η μανία του Στραζίνσκι τόσα χρόνια με το συγκεκριμένο θέμα. Οπότε δεν τα έχω διαβάσει και δυστυχώς ίσως για εσάς δεν έχω καμία άποψη από αυτόν. Κλείνοντας αυτό το μεγάλο αφιέρωμα στον Τζόσεφ Μάικλ Στραζίνσκι, από το 2013 ως τα μέσα του 2023 δεν θα τον ξανασυναντήσουμε σε κάποιο κόμιξ, με εξαίρεση ίσως το Volume 3 του Superman Earth One που ήδη ανέφερα, αλλά τον περσινό Σεπτέμβριο επέστρεψε στη Marvel για να ξεκινήσει το Volume 11 του τίτλου Captain America. Δεν έχω κυκλοφορήσει αρκετά τεύχια να μπορέσω να εκφέρω μια εμπεριστατωμένη άποψη, και όπως καταλαβαίνετε είμαι λίγο θετικά προσδιαθετημένος προς τον JMS, αλλά θεωρώ ότι παρόλο που το πάει κάπως αργά, έχει ξεκινήσει μια πολύ ωραία αποτύπωση του χαρακτήρα του Steve Rogers, όχι ως υπερήρωα, αλλά ως άνθρωπο. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like. Και αν θέλετε να ενημερώνεστε για τα επόμενα uploads, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι. Και φυσικά, αν θέλετε, αφήστε και ένα σχόλιο με τις δικές σας απόψεις. Όπως ίσως αντιλαμβάνεστε, για να ολοκληρώσω αυτό το αφιέρωμα στον JMS, χρειάστηκε να ξαναδιαβάσω πάνω από 100 κόμιξ, αντίγοντας αντίστοιχα σακουλάκια, να διαβάσω 2 βιβλία και να περάσω πάνω από 30 ώρες στο να συλλέγω στοιχεία από το ίντερνετ και να παρακολουθώ βίντεο στο YouTube. Οπότε αποφάσισα στον συγκεκριμένο επίλογο να μην μιλήσω για το JMS, αλλά για εμένα. Ένα πεζό συμπέρασμα, το οποίο όμως με έκανε να χαμογελάσω πολύ, είναι το εξής. Όταν ήμουν μικρό παιδάκι που έψαχνα τα περίπτερα της Κηφισιάς για να αγοράσω τον αγαπημένο μου ήρωα Spider-Man, προφανώς αγόραζα τις newsstand εκδόσεις με τον barcode. Όταν όμως έβλεπα από κάποιο φίλο του αδερφού μου, μεγαλύτερό μου, την Direct Edition με το εικονίδιο 13th Anniversary 1962-1992, σκεφτόμουν πόσο τυχερός και φοβερός τύπος μπορεί να είναι ένας άνθρωπος που θα έχει διαβάσει και θα έχει στη συλλογή του όλα τα τεύχη του Spider-Man διάρκειας 30 χρόνων. Μου φαινόταν κάτι εξωπραγματικό. Το 2023 λοιπόν είμαι και εγώ ένας από αυτούς τους ανθρώπους και αν θέλετε με πιστεύετε, δεν είμαι ούτε τυχερός ούτε φοβερός τύπος. Αλλά το ίδιο ακριβώς παιδάκι που τότε του άνοιγε την τσάντα ο περιπτεράς γιατί πίστευε ότι του είχε κλέψει τα κόμιξ, ενώ το παιδάκι τα είχε ήδη αγοράσει από το πιο κάτω περίπτερο. Ένα όμως πράγμα ουσίας που συμπέρανα μετά από τόσα χρόνια, όπως λέει και ο JMS, το κόλπο δεν είναι να γίνεις υπερήρωας, αλλά να φέρεσαι ως υπερήρωας κάθε στιγμή, κάθε μέρα και σε κάθε σου επιλογή. Να είσαι ευγενικός, να παίρνεις δύσκολες αποφάσεις, να βοηθάς όσους έχουν ανάγκη, να υπερασπίζεσαι το σωστό και την αλήθεια, να έχεις ελπίδα μέσα σου και να αγκαλιάζεις τη δύναμη της επιμονής. Μπορούμε όλοι να γίνουμε υπερήρωες όποτε το επιλέξουμε, αρκεί μονάχα να είμαστε πρόθυμοι να την κάνουμε αυτή την επιλογή. Δεν τελειώσαμε ακόμα. Επειδή όταν έφτιαχνα αυτό το βίντεο έβλεπα ότι έβγαινε αρκετά μεγάλο, επέλεξα από τη μέση και μετά να επικεντρωθώ μόνο στα έργα του JMS που έχουν κυκλοφορήσει από τις 2 μεγάλες εταιρείες. Παρ' όλα αυτά, από τη στιγμή που το έσπασα σε 2 μέρη, οφείλω έστω να κάνω μια αναφορά και στις λιγότερο ίσως γνωστές δικές του δουλειές. Όσο βρισκόταν ακόμα στη Marvel, μέσα από το imprint της Icon, το 2005 γράφει τους τίτλους Dream Police και The Book of Lost Souls. Το 2013, μετά την DC, στην Image γράφει το Sidekick και το Protectors Incorporated, συνεχίζει την επόμενη χρονιά στην Dark Horse με το Terminator Salvation The Final Battle και το 2015 στην Dynamite με το The Twilight Zone. Από το 2020 στην AWA μαζί με τον Mike Deodato έχει δημιουργήσει το The Resistance Universe και εκτός από το ομότιτλο κόμικ έχει γράψει τα Moths, Telepaths και φέτος το 2024 γράφει το You and I.